Εκ μέρους του Συνδέσμου Ιδιωτικών Σχολείων, ο κύριος Κακαβιάρης. Ωραία, ωραία. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των φορέων. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω την Επιτροπή για την πρόσκληση. Σήμερα λοιπόν καλούμαστε να συζητήσουμε για ένα σχέδιο νόμου που αφορά και ρυθμίσεις θεμάτων της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Για ένα σχέδιο νόμου που ποτέ ο Υπουργός δεν μας κάλεσε να ακούσει τις προτάσεις μας και να υπάρξει κάποιος διάλογος πριν διαμορφωθεί και πάρει το δρόμο της Βουλής. Για ένα σχέδιο νόμου που πληροφορηθήκαμε το περιεχόμενό του μόλις την Παρασκευή το απόγευμα όταν αναρτήθηκε από τη Βουλή. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να περιοριστώ σε κάποια λίγα σχόλια και προβληματισμούς. Όσον αφορά στο κεφάλαιο Γ, άρθρο 7, παράγραφος 1, που αναφέρεται στον ενιαίο αριθμό μαθητή που εκδίδεται μετά την εγγραφή του μαθητή σε σχετικό πληροφοριακό σύστημα του Υπουργείου Παιδείας, δεν καταλαβαίνουμε σε ποιο σύστημα αναφέρεστε, αλλά φανταζόμαστε ότι εννοείται το My School. Εάν έχουμε μαντέψει σωστά για το συγκεκριμένο σύστημα, έχουν διαπιστωθεί αρκετά προβλήματα που αφορούν την ασφάλεια των δεδομένων και τα οποία εικάζουμε ότι δεν έχουν επιληθεί. Ο σύνδεσμός μας έχει προσφύγει στην Αρχή Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα σε συνέχεια της απόφασης 139 του 2014 που εξέδωσε η Αρχή μετά από προσφυγές της ΟΛΜΕ, της ΔΟΕ και Συλλόγων Γονέων και Κηδεμόνων. Εξ όσων γνωρίζουμε, η Αρχή έχει ζητήσει από το Υπουργείο Παιδείας από την 1η Δεκεμβρίου του 2016 να απαντήσει και μάλιστα σε 20 ημέρες, αλλά προφανώς δεν έχει λάβει καμία απάντηση. Επιγραμματικά σας αναφέρω μερικές από τις 20 υποδείξεις της Αρχής. Κρυπτογράφηση της βάσης δεδομένων του My School. Κατάργηση της πρόσβασης σε όλους τους χρήστες, πλην του διευθυντή της σχολικής μονάδας, στα ονομαστικά στοιχεία μαθητών και γονέων, τους αριθμούς μητρώου και τις τάξεις εγγραφής. Ενεργοποίηση της δυνατότητας καταγραφής των ενεργειών κάθε χρήστη. Κατάρτιση σχεδίου ασφαλείας του πληροφοριακού συστήματος. Πρόσβαση μόνο από ηλεκτρονικούς υπολογιστές που διαθέτουν IP του Πανελληνίου Σχολικού Δικτύου. Επιπροσθέτως προκύπτει πρόβλημα και με το είδος των στοιχείων που ζητούνται να καταχωρηθούν, διότι μέρος αυτών αποτελούν ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα, τα οποία όπως γνωρίζετε, για να ζητηθούν και να καταχωρηθούν, πρέπει πρωτίστως να τεκμηριωθεί η αναγκαιότητα της πράξης αυτής. Έχουμε ήδη καταθέσει την προσφυγή του Συνδέσμου στα πρακτικά. Και προτείνουμε να περιμένουμε πρώτα την απόφαση της Αρχής Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα και αν μπορεί κάτι τέτοιο να προβλεφθεί στο νομοσχέδιο. Δεν είμαστε αντίθετοι στον ενιαίο αριθμό μαθητή, αλλά να εφαρμοστεί μόλις το σχετικό πληροφοριακό σύστημα πάρει την κατάλληλη έγκριση από την Αρχή. Συνεχίζω με την παράγραφο 2 του ίδιου άρθρου και ένα συνοπτικό σχόλιο σε σχέση με τις εκδρομές. Γιατί δεν δίνεται μία μικρή όθηση στα σχολεία προς την αυτονομία. Σας προτείνουμε να κάνετε ένα βήμα προς αυτή την κατεύθυνση με το να εμπιστευτείτε το διευθυντή της σχολικής μονάδας με το Σύλλογο Διδασκόντων να κινηθούν σύμφωνα με τον προγραμματισμό που έχουν σχεδιάσει και αποφασίσει. Να αποφύγουμε όλη αυτή την γραφειοκρατία. Υπάρχει νομοθετικό πλαίσιο που ορίζει τα πάντα για την οργάνωση και την υλοποίηση των εκδρομών. Προς την κατεύθυνση του συγκεντρωτισμού και όχι της αυτονομίας θεωρούμε ότι είναι και το άρθρο 15 με τη σύσταση της Αυτοτελούς Διεύθυνσης Ιδιωτικής Εκπαίδευσης. Αναρωτιόμαστε με τη σύσταση αυτής της διεύθυνσης στο Υπουργείο επιδιώκει να αναβαθμίσει και να οργανώσει καλύτερα τις υπηρεσίες που μας υποστηρίζουν και μας εποπτεύουν. Πώς μια διεύθυνση θα διασφαλίσει την ποιότητα? Δεν το έκαναν επαρκώς οι διευθυντές εκπαίδευσης μέχρι σήμερα? Πώς θα ορίζεται αυτή η ποιότητα και τι σημαίνει χειρισμός του προσωπικού και των ιδιοκτητών? Πώς μπορεί ο ιδιοκτήτης να ελέγχεται πειθαρχικά από το δημόσιο φορέα? Είναι πειθαρχικός υφιστάμενος? Έχουμε την αίσθηση ότι απλά δημιουργείται ακόμα μια υπηρεσία ανάμεσα στα γραφεία εκπαίδευσης, τις περιφέρειες και την πολιτική ηγεσία που θα προσθέσει και άλλη γραφειοκρατία. Μιλάμε για το 6% του μαθητικού πληθυσμού, αυτό είναι το ποσοστό των μαθητών που φοιτούν στα ιδιωτικά σχολεία και δεν μπορούμε να καταλάβουμε, δεν αιτιολογείται επαρκώς η δημιουργία νέων τμήματων που συνεπάγεται με αύξηση προσωπικού, γραφειοκρατίας, αύξηση του προϋπολογισμού του Υπουργείου Παιδείας. Και κλείστε παρακαλώ. Ναι, κλείνω κύριε Πρόεδρε. Ολοκληρώνοντας το θέμα αυτό, εφόσον συσταθεί η Διεύθυνση Ιδιωτικής Εκπαίδευσης, πρώτον σας προτείνουμε να καταργήσετε το άρθρο 20 της Υπουργικής Απόφασης του 2002 που αφορά αρμοδιότητες των Διευθυντών Εκπαίδευσης σχετικές με την ιδιωτική εκπαίδευση. Το έχουμε ήδη καταθέσει.
Και δεύτερον, σας ζητούμε να διασφαλίσετε τον τρόπο που θα λειτουργήσει, να διασφαλίσετε ότι η διεύθυνση αυτή θα είναι στεγανή, τηρώντας απαρέκκλητα τις διατάξεις περί ευαίσθητων προσωπικών δεδομένων. Δυστυχώς, η μέχρι τώρα εμπειρία μας δεν μας επιτρέπει να αισιοδοξούμε. Θα κλείσω με μια παρατήρηση που αφορά το άρθρο 9, τη βαθμολογική αναγνώριση της προϋπηρεσίας. Κύριε Υπουργέ, σας ζητούμε να οριστούν αναλυτικά οι περιπτώσεις προϋπηρεσίας εκπαιδευτικού που μπορεί να αναγνωριστεί ως δημόσια προϋπηρεσία του. Σας ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει